Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι Δευτέρα, 9 Ιανουαρίου του 2023. 10 τα θέματα και απόψε. Θα ξεκινήσουμε το πρώτο μας θέμα με τις εκλογές στην Τουρκία. Δεν έχει γίνει γνωστό πότε ακριβώς θα γίνουν οι εκλογές. Ήταν προγραμματισμένο να γίνουν στις 18 Ιουνίου. Ο Ερντογάν άφησε να εννοηθεί ότι θα γίνουν νωρίτερα. Είχαμε μια διαρροή από το ΑΚΠ ότι θα γίνουν, έδωσαν τρεις πιθανές ημερομηνίες, 30 Απριλίου, 8, 7, 30 Απριλίου, 7 Μαΐου και 14 Μαΐου. Αυτές τις τρεις εκλογές, τρεις εναλλακτικές ημερομηνίες για τις εκλογές. Ακόμα δεν είναι γνωστό πότε θα γίνουν οι εκλογές, απλά να πούμε ότι ενώ ο Ερντογάν κάνει καθημερινά αρκετές εκδηλώσεις προεκλογικού χαρακτήρα, παρότι δεν έχουν ξεκινήσει επίσημα οι προεκλογικές διαδικασίες, ο Ερντογάν κάνει συνεχώς εκδηλώσεις, είναι μόνος του στην ουσία, παίζει γιατί δεν υπάρχει αντίπαλος. Τα 6 κόμματα της αντιπολίτευσης έχουν κάποιες δυσκολίες να ορίσουν κοινό υποψήφιο. Είδα πριν από λίγο ότι υπάρχουν ζητήματα και στο πόσους βουλευτές θα εκλέξει το κάθε κόμμα από τα 6 κόμματα. Τουλάχιστον τα 2 κόμματα, το Ντέβα του Μπαμπατζάν και το κόμμα του μέλλοντος του παλιού Πρωθυπουργού και Υπουργού Εξωτερικών του Νταβούτογλου, ζητούν από 20 βουλευτές, ανεξάρτητα δηλαδή από την εκλογική τους δύναμη. Άρα υπάρχουν και άλλα τέτοια ζητήματα νομής της εξουσίας, είτε των εδρών στη Βουλή είτε και των Υπουργείων. Κατά την άποψή μου το πιο σημαντικό είναι ποιος θα είναι ο κοινός υποψήφιος των 6 κομμάτων. Πάντως όσο χάνεται χρόνος, αυτό λειτουργεί υπέρ του μοναδικού υποψηφίου που είναι απέναντι του Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν, ο οποίος εκτός των άλλων έχει μαζί του το κράτος, όλο το κράτος, τους μηχανισμούς του τουρκικού κράτους, έχει το 70 με 80% των μέσων μαζικής ενημέρωσης όλων των τύπων, τηλεοράσεις, ραδιόφωνα, ιστοσελίδες, εφημερίδες, 70 με 80% είναι μαζί του μπλοκ με τον Ερντογάν και το κόμμα της δικαιοσύνης, το ΑΚΠ. Από την άλλη πλευρά δεν φαίνεται ποιος θα είναι ακόμα υποψήφιος, λέγονται διάφορα, να μην τα επαναλάβουμε. Απλώς να πούμε ότι υπάρχει ένα ζήτημα με το κόμμα της Δημοκρατίας των Λαών, το HDP. Το κόμμα της Δημοκρατίας των Λαών λοιπόν κάλεσε το ΑΚΠ σε μία συνάντηση για να συζητήσουν υποτίθεται το θέμα του συντάγματος, της αναθεώρησης του συντάγματος. Στην πραγματικότητα τους θέλουν για πολιτικές συζητήσεις και να βρουν ένα πλαίσιο συνεργασίας στις εκλογές, γιατί όπως έχουμε πει, χωρίς τις εκλογές, χωρίς τις ψήφους των Κούρδων που κυρίως κατευθύνονται στο HDP, δεν είναι δύσκολο να εκλεγεί κάποιος πρόεδρος, δυσκολότερο να έχει την πλειοψηφία στη Βουλή. Ζήτησαν λοιπόν το δεύτερο ραντεβού. Να θυμίσουμε ότι το πρώτο ραντεβού έγινε λίγες μέρες πριν τη βομβιστική επίθεση στην Κωνσταντινούπολη, στην πλατεία Ιστικλάλ. Είχαν κάνει συνάντηση και τότε έδωσε το βαθύ κράτος το μήνυμα στον Ερντογάν να σταματήσει να μιλάει με τους Κούρδους με τη βόμβα που έπαιζε στην Ιστικλάλ. Τότε είχε 8 νεκρούς και 55 τραυματίες. Τώρα λοιπόν το ΑΚΠ, επειδή δεν του βγαίνει ο λογαριασμός για να πετύχει την πλειοψηφία στη Βουλή, θέλει την συνεργασία με το HDP με δικούς του όρους. Το HDP λοιπόν σήμερα απέρριψε την πρόταση για συνάντηση, καθότι τις προηγούμενες ημέρες είχαμε το μπλοκάρισμα των λογαριασμών του κόμματος της Δημοκρατίας των Λαών, του HDP, με δικαστική απόφαση, με απόφαση του Αρείου Πάγου, ενώ αύριο 10 Ιανουαρίου στις 10 η ώρα το πρωί ο εισαγγελέας του Αρείου Πάγου θα κάνει προφορικά την εισήγησή του στα 15 μέλη του Αρείου Πάγου για το αν θα προτείνει να απαγορευτεί η πολιτική δράση του κόμματος HDP, δηλαδή να συμμετάσχει στις εκλογές. Άρα είμαστε πραγματικά σε έναν
θα έλεγα στην τελική ευθεία για να οριστεί η ημερομηνία των εκλογών και στη συνέχεια να αρχίσει η αντίστροφη μέτρηση. Επαναλαμβάνουμε ότι ο ρόλος και η ψήφος των Κούρδων θα παίξει μεγάλο ρόλο. Χθες στο συνέδριο του κόμματος, νομαρχιακό συνέδριο, στο νομό του Κάρς, βρίσκεται βορειοανατολικά, στα σύνορα με την Αρμενία. Εκεί ανακοινώθηκε από την συμπρόεδρο του κόμματος ότι το HDP θα ορίσει τον δικό του υποψήφιο στις εκλογές για να μετρήσει τις δυνάμεις του. Σημειωτέων ότι σε όλες τις δημοσκοπήσεις το HDP παίρνει πάνω από 10%, σε ορισμένες φτάνει μέχρι 14% και 15%. Είναι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, δεδομένου ότι με εξαίρεση το ΑΚΠ που παίρνει πάνω από 30%, όλα τα άλλα κόμματα είναι, το δεύτερο το κόμμα το κεμαλικό είναι από το 24% μέχρι 26% και το τρίτο κόμμα που είναι το καλό κόμμα είναι πολύ κοντά δημοσκοπικά με το κόμμα των Κούρδων. Άρα το κόμμα των Κούρδων φλερτάρει με την τρίτη, είναι σίγουρα στην τέταρτη θέση. Αυτά λοιπόν για τις εκλογές στην Τουρκία. Σε ό,τι αφορά τις αναλύσεις που γίνονται στην Ελλάδα για το τι συμφέρει την Ελλάδα, εάν συμφέρει να εκλεγεί ο Ερντογάν ή να εκλεγεί ο όποιος αντίπαλός του, έχω να πω ότι η Ελλάδα, επειδή εμείς δεν μπορούμε να επηρεάσουμε τις εξελίξεις ή τέλος πάντων τις εκλογές στην Τουρκία, από τη στιγμή που δεν μπορούμε να τις επηρεάσουμε, θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι και για τα δύο σενάρια από τώρα. Απλά να μπορέσουμε να διαβάσουμε καλά τις εξελίξεις μετά τις εκλογές, ποιος θα είναι ο Ερντογάν μετά τις εκλογές αν επανεκλεγεί, ποια πολιτική θα ακολουθήσει και αναλόγως να έχουμε και εμείς έτοιμα τα σχέδιά μας να τον αντιμετωπίσουμε ή να δούμε ποια θα είναι η πολιτική του επόμενου προέδρου της Τουρκίας αν δεν είναι ο Ερντογάν και πώς μπορούμε να τον αντιμετωπίσουμε. Έχω άποψη γι' αυτό. Εγώ πιστεύω ότι εάν εκλεγεί ο Ερντογάν θα συνεχιστεί η πολιτική με τους τρεις πυλώνες, παντουρκισμός, πανισλαμισμός και νεοοθωμανισμός. Εάν εκλεγεί ο υποψήφιος των 6 με τη βοήθεια των Κούρδων, εκτιμώ ότι θα υπάρχει ένα φρένο και στον εθνικισμό και στον επεκτατισμό. Δεν θα ακολουθήσουν την πολιτική των τριών πυλώνων που προανέφερα. Θα πιστεύω ότι θα είναι η κλασική πολιτική των κεμαλικών, αυτή που είδαμε δηλαδή τη διάρκεια του 20ου αιώνα, αλλά η παρουσία του καλού κόμματος, δηλαδή των παλιών γκρίζων λύκων, θα επηρεάσει επί το εθνικιστικότερον την πολιτική αυτή. Εάν όμως υπάρχουν και οι Κούρδοι, θα υπάρχει μία εξισορρόπηση, γιατί αυτοί θα διεκδικήσουν δικαιώματα και δεν είναι υπέρ της επεκτατικής πολιτικής ιστορίας της Τουρκίας, και αυτό αφορά και εκτός από το Ιράκ και τη Συρία, αφορά και την Κύπρο και την Ελλάδα. Άρα να είμαστε έτοιμοι και για τη μία και για την άλλη πλευρά. Μια χώρα που έχει αυτοπεποίθηση, στο κάτω-κάτω δεν την ενδιαφέρει ποιος θα είναι από την άλλη πλευρά. Σημασία έχει τι θα γίνει εδώ. Τώρα, σε ό,τι αφορά τα ελληνικά, είπαμε ότι εμείς δεν ασχολούμαστε με τα ελληνικά πράγματα, εννοώ με τα πολιτικά στην Ελλάδα, αλλά υπάρχει ένα ζήτημα. Υπάρχει ένας εκλογικός νόμος. Τον ψήφισε μία Βουλή, εισηγήθηκε η προηγούμενη κυβέρνηση, τον ψήφισε η Βουλή, είναι ένας νόμος του ελληνικού κράτους, με βάση αυτόν τον νόμο θα κληθούν να αποφασίσουν οι πολίτες. Εδώ λοιπόν οι πολίτες θα δώσουν ένα μήνυμα. Εάν το μήνυμα αυτό, εάν με τα αποτελέσματα δεν δώσουν πλειοψηφία, απόλυτη πλειοψηφία στο πρώτο κόμμα, δηλαδή αυτοδυναμία, όχι απόλυτη πλειοψηφία, αν δεν δώσουν αυτοδυναμία, αυτό σημαίνει ότι οι πολίτες, τους οποίους όλα τα κόμματα λένε ότι σέβονται ο σοφός λαός και σέβονται την ετυμηγορία του, οι πολίτες θα έχουν ζητήσει τα κόμματα να συνεννοηθούν και να βρουν έναν τρόπο η Ελλάδα να κυβερνηθεί. Το να προεξοφλούν από τώρα ορισμένα κόμματα, συγκεκριμένα η Νέα Δημοκρατία, ότι αν δεν πάρουμε αυτοδυναμία θα κάνουμε δεύτερες εκλογές, θεωρώ ότι πέφτει και η μάσκα του δημοκράτη, δείχνει ένα καθαρά αντιδημοκρατικό και αυταρχικό πρόσωπο, που σημαίνει ότι γράφουμε στα παλιά μας τα παπούτσια την απόφαση των πολιτών, εμείς με το έτσι θέλω θα κάνουμε ξανά εκλογές, μάλιστα ορισμένοι λένε θα κάνουμε και τρίτη φορά εκλογές μέχρι να πετύχουμε αυτοδυναμία. Συγγνώμη,
μήπως πρέπει να ξαναδείτε λίγο το θέμα του σεβασμού της ετυμηγορίας των πολιτών. Οι πολίτες γνωρίζουν το αποτέλεσμα, γνωρίζουν τον εκλογικό νόμο. Αν θέλουν να δώσουν αυτοδυναμία, να το δώσουν από την πρώτη Κυριακή. Αν δεν δώσουν από την πρώτη Κυριακή, οφείλουν τα κόμματα να συνεννοηθούν αν σέβονται τους πολίτες. Εάν δεν το κάνουν, δεν σέβονται τους πολίτες και επαναλαμβάνω, πέφτει το προσωπείο του δημοκράτη και δείχνουν το πραγματικό τους πρόσωπο. Δεύτερο θέμα είναι η κατάσταση στο Αρτσάχ, το λεγόμενο Ναγκόρνο Καραμπάχ. Κάθισα και μελέτησα και πάλι το θέμα, αρκεί να σας πω ότι πριν από 7-8 χρόνια επισκέφθηκα την περιοχή αυτή, με κάλεσε η Αρμενική Επιτροπή της Ευρώπης ως διεθνή παρατηρητή για τις εκλογές. Πήγα στις εκλογές εκεί, μου παραχώρησε το εκεί Υπουργείο Εξωτερικών, να πούμε ότι το Ναγκόρνο Καραμπάχ έχει πρόεδρο της Δημοκρατίας, πρωθυπουργό, κυβέρνηση, υπουργό εξωτερικών, υπουργό άμυνας, δικό του στρατό. Το Υπουργείο Εξωτερικών λοιπόν μου παραχώρησε έναν οδηγό και ένα τζιπ και γύρισα όλα τα εκλογικά τμήματα, έκανα και εγώ τις παρατηρήσεις μου σε όλο το Ναγκόρνο Καραμπάχ, σε όλο το Αρτσάχ. Είδα λοιπόν ότι είναι μια περίκλειστη περιοχή, τότε ήταν φυσικά ενωμένο εδαφικά με την Αρμενία, αλλά είναι αυτό που λέει και το όνομά του, ορεινό Καραμπάχ, δηλαδή μια περιοχή ορεινή. Είναι δύσκολο να επιβιώσεις εκεί. Είδα μάλιστα και το μέσο ύψος των ανθρώπων είναι κοντή. Γιατί υπήρχαν επί αιώνες σοβαρές δυσκολίες επιβίωσης σε αυτή την περιοχή. Εδώ λοιπόν μετά τον πόλεμο που έγινε πριν 1,5 χρόνο, ένα πόλεμο που τον έκανε το Αζερμπαϊτζάν με την Τουρκία και βοηθήθηκε εκ των πραγμάτων και από το Ισραήλ με τα οπλικά συστήματα που είχε πάρει ο στρατός του Αζερμπαϊτζάν. Πάντως την επιχείρηση την έκανε το Αζερμπαϊτζάν με την Τουρκία. Η Τουρκία συμμετείχε στον πόλεμο. Πήρε το Αζερμπαϊτζάν τα εδάφη που είχε καταλάβει ο αρμενικός στρατός του Καραμπάχ το 93-94 στον πόλεμο τότε, αλλά πήρε και εδάφη που συνταγματικά με βάση και το σύνταγμα του Αζερμπαϊτζάν ανήκουν στην αυτόνομη περιοχή του Καραμπάχ. Αυτόνομη ήταν με βάση το σύνταγμα. Το Καραμπάχ, είπαμε, κηρύξε την εξαρτησία του μετά τη διάλυση Σοβιετικής Ένωσης. Και πήραν λοιπόν αρκετές περιοχές, ιστορικές περιοχές όπως τα Σούσα, την πόλη Σούσα που είναι και ο καθεδρικός ναός των Αρμενίων εκεί, και πήραν και τον διάδρομο του Λατσίν με τον οποίο ενωνόταν εδαφικά, γεωγραφικά το Ναγκόρνο Καραμπάχ με την Αρμενία. Εκεί λοιπόν οι Ρώσοι υποτίθεται ότι είχαν παίξει ένα ρόλο και είχαν δημιουργήσει έναν διάδρομο, είναι ειρηνευτική δύναμη στην περιοχή, μέσω του οποίου επικοινωνούσαν οι Αρμένοι του Ναγκόρνο Καραμπάχ με την Δημοκρατία της Αρμενίας. Νομίζω από τις 12 Δεκεμβρίου στρατιωτικές δυνάμεις του Αζερμπαϊτζάν έχουν αποκλείσει αυτόν τον δρόμο και έχουν καταδικάσει. Ο πληθυσμός του Ναγκόρνο Καραμπάχ πριν τον πόλεμο ήταν 150.000, τώρα έχουν μείνει 120.000 άνθρωποι εκεί και έχουν καταδικάσει στην ουσία σε αφανισμό 120.000 ανθρώπους. Αυτό λοιπόν είναι μια απόπειρα γενοκτονίας. Διάβασα πριν από λίγο μια συνέντευξη που έδωσε ένας βουλευτής του Ναγκόρνο Καραμπάχ σε ένα ελληνικό μέσο και λέει ότι είναι η συνέχεια της πολιτικής του 1915, τότε δηλαδή που η Τουρκία μαζί με το Αζερβαϊτζάν συμμετείχε στην γενοκτονία των Αρμενίων. Νομίζω ότι είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα. Ό,τι δύναμη έχουμε και ό,τι φωνή έχουμε να την υψώσουμε σε διεθνές επίπεδο, γιατί αυτό θα παίξει πιο πολύ ρόλο, για να αρθεί ο αποκλεισμός του Ναγκόρνο Καραμπάχ μια ώρα αρχίτερα και αν θέλετε να διασφαλιστεί και η επιβίωση των ανθρώπων αυτών και στο μέλλον. Να μην έχει τη δυνατότητα δηλαδή ο αρμενικός στρατός όποτε θέλει να κλείνει αυτή την περιοχή και να καταδικάζει τους ανθρώπους αυτούς, όπως είπαμε, στον αφανισμό. Στην ουσία είναι σαν να τους κλείνει τους αναπνευστικές οδούς και τους οδηγεί στην αυτοκτονία. Λοιπόν, αυτά ήταν και για τον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Να πάμε στο επόμενο θέμα που είναι οι εξελίξεις στην Ουκρανία. Εκεί λοιπόν έχουμε τα εξής. Καταρχάς είπαμε ότι προφανώς μετά από συνεννόηση είδα ότι έγιναν και τηλεφωνικές επικοινωνίες, συνεννόηση Biden, Scholz και Macron,
θα στείλουν αυτές οι τρεις χώρες τεθωρακισμένα οχήματα μάχης. Όχι άρματα, όχι μέσα άρματα, δηλαδή άρματα που έχουν τη δυνατότητα να κάνουν αρματομαχίες. Είναι τεθωρακισμένα οχήματα μάχης. Οι Αμερικανοί θα στείλουν τα Bradley, οι Γάλλοι θα στείλουν, τα Bradley είναι ερπιστριοφόρα, οι Γάλλοι θα στείλουν τροχοφόρα AMH-10 καταστροφής αρμάτων και οι Γερμανοί θα στείλουν τα Bradley, τα Marder. Στη συνέχεια θα πούμε κάτι για τα Marder που έχει να κάνει και με τον ελληνικό στρατό. Βλέπω όμως ότι οι Άγγλοι ετοιμάζονται να δώσουν τα Challenger 2, είναι άρματα μάχης, τα οποία είναι το βασικό άρμα μάχης των Βρετανών, αν δεν κάνω λάθος. Όπως επίσης υπάρχει και μία φημολογία ότι θα δώσουν Leopard 2 γερμανικής κατασκευής οι Πολωνοί. Οι Πολωνοί το απορρίπτουν, αυτό δεν ξέρω για ποιο λόγο, και μάλιστα οργήλη ανακοίνωση διάψευσης έβγαλαν. Εν πάση περιπτώσει φαίνεται ότι είναι σε εξέλιξη μία νέα προσπάθεια της Δύσης να ενισχύσει τις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας και με αντεροπορικά και με αυτά. Ενώ συμβαίνουν αυτά λοιπόν, στο πεδίο είπαμε ότι οι Ρώσοι επίσημα ανέφερε ο εκπρόσωπος τύπου του Υπουργείου Άμυνας της Ρωσίας ότι σε επίθεση που έγινε σκοτώθηκαν 600 Ουκρανοί ως απάντηση στην επίθεση στη Μακέβκα. Αυτήν την επίθεση με τους 600 νεκρούς απορρίπτουν φυσικά το Ουκρανικό Υπουργείο Άμυνας, είπε ότι δεν έγιναν, δεν είχαμε καθόλου νεκρούς, και είδαμε ότι το Reuters, αν δεν κάνω λάθος, έστειλε έναν δημοσιογράφο εκεί και το χαρακτηρίζει, το BBC είδα ότι το χαρακτηρίζει fake news. Εμείς δεν έχουμε άποψη για το θέμα, δεν ήμασταν εκεί, αναφέρομαι τι είπε η μία πλευρά και τι είπε η άλλη πλευρά, τέλος. Δεν υιοθετούμε ούτε τη μια ούτε την άλλη πλευρά. Αν ήταν κανείς εκεί και είδε, αυτόν να τον πιστέψουμε. Κατά τα άλλα δεν πιστεύουμε κανέναν άλλον. Λοιπόν, πάντως έχουμε δήλωση του ίδιου του Ζελένσκι, ο οποίος είπε η κατάσταση στο Μπαχμούτ και το Σολεντάρ το Μπαχμούτ είναι η βασική βιομηχανική πόλη, το Σολεντάρ βρίσκεται βορειοδυτικά του Μπαχμούτ, πολύ κοντά, ότι η κατάσταση είναι πολύ δύσκολη. Για να το λέει αυτό σημαίνει ότι πιθανόν να προετοιμάζει την κοινή γνώμη για την απώλεια από πλευράς Ουκρανίας αυτών των δύο πόλεων. Πάντως διάβασα ότι επισκέφτηκε, αν δεν κάνω λάθος, ο αρχηγός στρατού την περιοχή και στέλνει ενισχύσεις για να μην πέσει στα χέρια των Ρώσων. Γιατί είναι πολύ σημαντική η πόλη Μπαχμούτ? Είπαμε ότι αν πέσει η Μπαχμούτ στα χέρια των Ρώσων, τότε έρχεται η σειρά του Σλοβιάνσκ και του Κραματόρσκ, που βρίσκονται βορειοδυτικά, είναι δύο δίδυμες πόλεις και αυτές, και έτσι αν τελικώς ευοδοθούν τα σχέδια των Ρώσων, θα έχουν ολοκληρώσει την κατάληψη των εδαφών του Λουγκάνσκ και του Ντομπάς σε πολύ μεγάλο βαθμό, και εκεί μπορούν να πούνε εμείς σταματάμε εδώ τις επιχειρήσεις για να δημιουργηθεί μια συνθήκη να αρχίσουν διαπραγματεύσεις, πάντα επαναλαμβάνω με βάση τα σχέδια της Ρωσίας. Αυτά λοιπόν σε σχέση και με την Ουκρανία, δεν υπάρχει τίποτα άλλο, απλά θέλω να πω στους σχολιαστές, ακούστε, δεν κερδίζει κανείς τίποτα ταυτιζόμενος με τη μία ή με την άλλη πλευρά. Δηλαδή, χθες διαβάσαμε ένα σχόλιο του κυρίου Ψήλου και είδα ορισμένοι, δεν ξέρετε, μη σχολιάζετε έτσι. Ακούστε, διαβάστε, κανένας δεν έχει να χάσει τίποτα. Όσο περισσότερο διαβάζεις, αρκεί να κρατάς το δικό σου κριτήριο. Διάβασε όλες τις απόψεις. Κανείς δεν έχασε διαβάζοντας όλες τις απόψεις. Έχασαν, οδηγήθηκαν σε λάθος συμπεράσματα αυτοί που κολλάνε σε ένα μέσον ή σε μία δύναμη. Είναι λάθος αυτό. Δεν έχουμε κανένα λόγο. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι μία δήλωση που έκανε ο Μετβέντεφ, την οποία θέλω να τη διαβάσουμε. Έχω άποψη για το θέμα, τώρα δεν υπάρχει χρόνος να την αναπτύξω, όσο μπορώ πιο συνεπτυγμένα θα το πω. Ο Μετβέντεφ, Δημήτρη Μετβέντεφ, όπως ξέρετε, ήταν πρωθυπουργός και πρόεδρος της Ρωσίας, όταν για ένα διάστημα ο Πούτιν είχε μείνει εκτός και επανήλθε πλέον ως πρόεδρος ξανά. Και επειδή ορισμένοι λένε ο Πούτιν έχουν πάθει στοχοπροσήλωση και θεωρούν ότι αν για ένα λόγο
ο Πούτιν έβγαινε από τη μέση, ότι θα λυνόταν το πρόβλημα με τη Ρωσία που αντιμετωπίζει η Δύση βασικά. Δεν είναι έτσι. Το έχουμε πει ότι υπάρχει πίσω από τον Πούτιν μια πλειάδα γραφειοκράτες ονομάζονται υπηρεσιακοί παράγοντες που υπηρέτησαν είτε στις ένοπλες δυνάμεις, είτε στις υπηρεσίες πληροφοριών, στις υπηρεσίες ασφάλειας, σε υπηρεσίες υψηλής τεχνολογίας, αδιαστημικές κτλ. Οι οποίοι κατά τεκμήριο είναι άνθρωποι με σκληρή ιδεολογία, κρατικιστική σκληρή ιδεολογία, που μπορεί να είναι πιο σκληρή από τον Πούτιν. Γιατί το λέω αυτό? Να δούμε λοιπόν τι λέει ο Μεντβέντεφ, ο οποίος ως πρόεδρος της Ρωσίας είχε παρουσιάσει ένα ήπιο πρόσωπο. Προσέξτε τι λέει τώρα εδώ. Σε ανάρτησή του ο Μεντβέντεφ έκανε αναφορά στο Μεγάλο Πατριωτικό Πόλεμο και σε αυτούς που αθόρυβα επέβαλαν τους κανόνες του Πατριωτικού Πολέμου. Πατριωτικό Πόλεμο εννοούν τη συμμετοχή της Σοβιετικής Ένωσης εναντίον της ναζιστικής Γερμανίας του Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ο αντιπρόεδρος του Συμβουλίου Ασφάλειας της Ρωσίας, Δημήτρη Μεντβέντεφ, πιστεύει ότι όσοι έφυγαν από τη Ρωσική Ομοσπονδία είναι ερειψάσπιδες και επιθυμούν την καταστροφή της και πρέπει να αντιμετωπιστούν σύμφωνα με τον νόμο, και υπενθύμησε τους κανόνες του πολέμου, όλα αυτά σύμφωνα με δημοσίευμα του Ρία Νοβόστη της Κυριακής 8 Ιανουαρίου του 2023, χθες δηλαδή. Λέει ο Μεντβέντεφ, στο διαδίκτυο έχει ξαναρχίσει μια συζήτηση σχετικά με το πώς να αντιμετωπίσουμε τους προδότες που έχουν αυτομολύσει στον εχθρό και θέλουν την πατρίδα τους να χαθεί. Πρόσφατα μίλησε για αυτό το θέμα. Νόμος και δικαιοσύνη. Αυτά έγραψε στο κανάλι Telegram ο Μεντβέντεφ. Ως εκ τούτου αποφάσισε να δώσει και μία εξήγηση για το θέμα. Συνεχίζοντας, ο Μεντβέντεφ, ο οποίος σημειωτέων είναι ένας από τους ισχυρούς άνδρες στη Μόσχα, επισήμανε: φυσικά μόνο σύμφωνα με τον νόμο θα αντιμετωπιστούν όσοι έχουν αυτομολύσει, όσοι έχουν φύγει από την Τουρκία, από τη Ρωσία, ενώ όσο τα πράγματα ήταν φυσιολογικά, κέρδιζαν από τη Ρωσία και από τη συνεργασία με τις κρατικές υπηρεσίες, τώρα φύγαν και αυτοί λοιπόν, λέει, είναι ερειψάσπιδες. Θα πρέπει να αντιμετωπιστούν σύμφωνα με τον νόμο. Αλλά αν ο νόμος δεν λειτουργεί ή δεν φτάνει στο στόχο, ο εφιστάμενος νόμος, τότε σύμφωνα με τους ειδικούς κανόνες του πολέμου θα εφαρμοστεί ο νόμος του πολέμου. Ας θυμηθούμε την εμπειρία του Μεγάλου Πατριωτικού Πολέμου και άλλων χωρών. Κατά τη διάρκεια των πολέμων υπήρχαν πάντα τόσο ειδικοί κανόνες και κρυφές ομάδες απόλυτα αόρατων ανθρώπων που εκτελούσαν αυτούς τους νόμους αποτελεσματικά. Τι θέλει να πει ο ποιητής εδώ? Εδώ υπάρχει ένα άρθρο, τώρα δεν έχουμε χρόνο να τα διαβάζουμε όλα, που αναφέρεται σε επιφανείς Ρώσους πλουσίους που έκαναν δουλειές με το κράτος, υπό την ανοχή του κράτους και σε συνεργασία με τις υπηρεσίες του κράτους, οι οποίοι πέφτουν από τα παράθυρα, βρίσκονται πνιγμένοι στις πισίνες, περίεργοι θάνατοι. Πολλοί, δεν είναι λίγοι. Αυτοί λοιπόν, είχαμε πει σε άλλη εκπομπή, ότι εκεί πίσω από αυτούς τους θανάτους υπάρχει το δάχτυλος του ρωσικού κράτους. Είναι αυτοί οι αόρατοι άνθρωποι που όταν κάποιος προδίδει τη Ρωσία, και ιδιαίτερα αν είχε σχέσεις με τις υπηρεσίες του κράτους, με διάφορες υπηρεσίες, αυτός όταν αυτομολύει και φεύγει από τη Ρωσία και προδίδει στην ουσία τη Ρωσία, τότε η Ρωσία, όπου δεν μπορεί να εφαρμόσει τους νόμους, εφαρμόζει τον νόμο του πολέμου. Δηλαδή αόρατοι άνθρωποι εκτελούν τον νόμο του πολέμου, που ο νόμος του πολέμου τι είναι? Θάνατος. Είναι η πρώτη φορά που έχουμε δημόσια ομολογία από έναν ισχυρό άνδρα της Μόσχας ότι όποιος προδίδει τη Ρωσία θα έχει να υποστεί τις συνέπειες. Είναι μια σημαντική ομολογία, πιστεύω. Μέχρι τώρα εμείς θεωρητικά λέγαμε ότι πίσω από τους θανάτους βρίσκονται οι υπηρεσίες της Ρωσίας, τώρα πλέον έχουμε και την επιβεβαίωση. Νομίζω ότι είναι μια πολύ σημαντική ομολογία και πάμε να δούμε τώρα το επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα μας είναι τα μάρτερ. Επειδή έχουμε θόρυβο στην Ελλάδα για τα μάρτερ, που αυτά που είχαμε να πάρουμε, για να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει με τα μάρτερ και μετά θα πούμε και κάποια λόγια για αυτά που είχε να πάρει η Ελλάδα.
Η Γερμανία αντιμετωπίζει δυσκολίες με την προετοιμασία για τη μεταφορά στην Ουκρανία 40 οχημάτων μάχης Marder, όπως μεταδίδει το Spiegel. Προσέξτε, είπαμε και από χθες ότι έχουν συμφωνήσει Scholz, Biden και Μακρόν να στείλουν τεθωρακισμένα οχήματα μάχης. Η Γερμανία λοιπόν συμφώνησε να στείλει 40 Marder. Μέχρι πριν μερικούς μήνες η Γερμανία δεν ήθελε να εμπλακεί στέλνοντας και τέτοια οπλικά συστήματα, γιατί την βαραίνε το ναζιστικό της παρελθόν. Τώρα λοιπόν πει, και γι' αυτό είχε πει στην Ελλάδα, αντί να δώσω εγώ απευθείας και να εμπλακώ, σου δίνω εσένα τα Marder, δώσε εσύ τα BMP-1 στην Ουκρανία. Τώρα φαίνεται ότι εκείνες οι ενστάσεις που υπήρχαν στη Γερμανία έχουν φύγει από το τραπέζι. Ή θέλησε η πίεση του Biden, θέλησε η εξέλιξη των επιχειρήσεων στην Ουκρανία, γιατί είπαμε, εάν σταματήσει η βοήθεια της Δύσης στην Ουκρανία, ο αγώνας θα είναι εξαιρετικά δύσκολος για τους Ουκρανούς. Διότι η Ουκρανία δεν έχει τη δική της αμυντική βιομηχανία, δεν έχει δυνατότητα να συνεχίσει τον πόλεμο για παραπάνω από 5-10 μέρες. Η Ρωσία από την άλλη πλευρά, παρόλα τα προβλήματα που έχει λόγω του εμπάργου, έχει τη δική της αμυντική βιομηχανία και μπορεί να συνεχίσει τον πόλεμο για μήνες. Γι' αυτό η πίεση τώρα, στείλτε όπλα για να μπορέσει να έχει μια ισορροπία στα μέτωπα και να μην καταρρεύσει ο Ουκρανικός στρατός. Άρα τα 40 Marder λοιπόν, η Γερμανία τα στέλνει απευθείας 40 Marder. Θα δούμε τι γίνεται παρακάτω. Λοιπόν, το Spiegel, επικαλούμενο πηγές στους στρατιωτικούς, πολιτικούς και εμπειρογνώμονες κύκλους της Γερμανίας, λέει ότι οι αρχές Γερμανίας δεν μπορούν ακόμα να δώσουν μια σαφή απάντηση πώς σκοπεύουν να βρουν και να προετοιμάσουν 40 οχήματα μάχης πεζικού Marder για τη μεταφορά τους στην Ουκρανία, τα οποία πρέπει να τα παραδώσουν μέχρι το τέλος Μαρτίου του 2023. Άρα μέχρι τότε θα έχουμε πόλεμο και πιο μετά για να τα στέλνουν τότε. Σύμφωνα με έγγραφα που έδωσε στη δημοσιότητα την περασμένη εβδομάδα το Υπουργείο Άμυνας της Γερμανίας, οι αρχές της Γερμανίας σκοπεύουν να χρησιμοποιήσουν τόσο τα αποθέματα της βιομηχανίας όσο και του στρατού. Δηλαδή και από την εταιρεία, τη βιομηχανία που τα κατασκευάζει, και από το στρατό να πάρουν και να στείλουν τα 40. Συγκεκριμένα η αμυντική βιομηχανία Rheinmetall, η οποία ασχολείται με την παραγωγή αυτών των οχημάτων, διαθέτει μόνο 60 παροπλισμένα Marder, ο εξυγχρονισμός των οποίων δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί εντός του χρονικού πλαισίου που καθορίζει η κυβέρνηση. Έτσι, η συντριπτική πλειοψηφία των γερμανικών οχημάτων μάχης πεζικού θα πρέπει να μεταφερθεί από τις μονάδες που βρίσκονται στην υπηρεσία των ενόπλων δυνάμεων της Γερμανίας. Παράλληλα, εκπρόσωποι των γερμανικών στρατιωτικών κύκλων σημειώνουν ότι από τα 370 Marder που έχουν στη διάθεσή τους οι γερμανικές ένοπλες δυνάμεις, μόνο το 62% είναι έτοιμα για επιχειρησιακή χρήση. Κάποια είναι χαλασμένα, κάποια είναι σε παροπλισμένα. Περίπου 60 μονάδες βρίσκονται σε τόσο κακή κατάσταση που χρησιμοποιούνται για ανταλλακτικά. Δηλαδή τα λαιλατούν, παίρνουν τα ανταλλακτικά για τα υπόλοιπα. Στις 5 Ιανουαρίου, μετά από τηλεφωνικές συνομιλίες μεταξύ του Προέδρου των ΗΠΑ και του Γερμανού Καγκελάριου, τα δύο κράτη εξέδωσαν κοινή δήλωση, δηλώνοντας ότι η κυβέρνηση των ΗΠΑ σκοπεύει να προμηθεύσει την Ουκρανία με αμερικανικά οχήματα μάχης Bradley και η Γερμανία με οχήματα μάχης Marder. Τώρα, τι συμβαίνει με τα ελληνικά. Η Ελλάδα λοιπόν είχε συμφωνήσει να δώσει τα BMP-1 στην Ουκρανία και να πάρει ίσο αριθμό Marder. Πήρε, αν δεν κάνω λάθος, μέχρι στιγμής 15. Καταρχάς, ό,τι έχει φύγει από τα νησιά, πριν να φύγει, έχει αντικατασταθεί από άλλα τεθωρακισμένα οχήματα, τροχοφόρα συγκεκριμένα, αυτά τα αμερικανικής κατασκευής, τα 1117. Άρα δεν τίθεται θέμα αποστρατικοποίησης των νησιών. Είναι, επειδή κυκλοφορούν διάφορα, είπαμε δεν θα κάνουμε αντιπολίτευση στην πατρίδα, όσοι το κάνουν για αντιπολιτευτικούς λόγους, να σταματήσει αυτή η ιστορία. Ασφαλώς πρέπει με άγρυπνο μάτι να παρακολουθούμε τις καταστάσεις, γιατί δεν μπορείς να έχεις εμπιστοσύνη με τόσα που βλέπουμε, αλλά στο θέμα της αποστρατικοποίησης των νησιών να είμαστε προσεκτικοί, δεν υπάρχει τέτοιο θέμα με βάση αυτά που γνωρίζουμε πάντα. Άρα η Γερμανία λοιπόν, για να μπορέσει να στείλει τα 40 Marder στην Ουκρανία, που έχει τα προβλήματα που προαναφέραμε, ζήτησε από την Ελλάδα να αργοπορήσει, να αργήσει
η εφαρμογή της συμφωνίας και να μας τα δώσει σε επόμενο χρόνο όταν θα προετοιμαστούν είτε από τη βιομηχανία Rheinmetall ή από τον γερμανικό στρατό, μας τα δώσει σε επόμενο χρόνο. Αυτή είναι η ιστορία με τα Marder. Να πούμε επίσης ότι και η Ιταλία δυσκολεύεται να στείλει τα οπλικά συστήματα στην Ουκρανία. Με βάση την Ρεπούμπλικα, οι Ιταλικές αρχές είναι πιθανόν να εκδώσουν το 6ο διυπηρεσιακό διάταγμα για την παροχή στρατιωτικής βοήθειας στην Ουκρανία πριν από το Φεβρουάριο του 2023. Σύμφωνα με το δημοσίευμα, μιλάμε για πιθανή αποστολή όχι μόνο αντιαεροπορικών πυραυλικών συστημάτων SAMP, αλλά και κατευθυνωμένων πυράβλων Aspide. Ωστόσο, υπάρχουν ορισμένες δυσκολίες. Ειδικότερα, οι αρχές φοβούνται την εξάντληση των δικών τους αποθεμάτων όπλων. Δεν θέλουν δηλαδή να αποδυναμώσουν τις Ιταλικές ένοπλες δυνάμεις. Έτσι, στη διάθεση των Ιταλικών ενόπλων δυνάμεων υπάρχουν 5 ενεργά συστήματα αεράμινας καθώς και ένα σύστημα εκπαίδευσης. Ταυτόχρονα επισημαίνεται ότι ένα από αυτά τα συστήματα βρίσκεται στο Κουβέιτ και ένα δεύτερο θα πρέπει να αντικαταστήσει το αμερικανικό σύστημα αεράμινας Patriot στη Σλοβακία, η οποία με τη σειρά της θα στείλει στρατιωτικές αντιαεροπορικά συστήματα στην Ουκρανία. Σημειώνει ότι το συνολικό κόστος του συστήματος αεράμινας SAMPT είναι περίπου 750 εκατομμύρια ευρώ. Η Ιταλία σκοπεύει να μεταφέρει ένα εκπαιδευτικό σύστημα στην Ουκρανία, η οποία δεν διαθέτει πολλά εξαρτήματα. Το κόστος του είναι περίπου 250 εκατομμύρια ευρώ. Σύμφωνα με το δημοσίευμα, η Ιταλία μέχρι στιγμής έχει εξοδέψει περίπου 1 δισεκατομμύριο ευρώ για προμήθειες όπλων στην Ουκρανία, συμπεριλαμβανομένου του κόστους των όπλων αλλά και του κόστους μεταφοράς. Άρα αυτά για την Ουκρανία. Συνεχίζονται οι προσπάθειες της Δύσης και να πάμε στο επόμενο θέμα, που είναι ένα θέμα που προέκυψε με την δήλωση που έκανε η Υπουργός Εξωτερικών της Αλβανίας για τον προγραμματισμό των βασικών θεμάτων εξωτερικής πολιτικής της Αλβανίας για το 2023. Λοιπόν, η Όλτα Τζάσκα είναι αυτή η οποία... Λοιπόν, η Όλτα Τζάσκα, η Υπουργός Εξωτερικών της Αλβανίας, στην ουσία ακολουθεί την πεπατημένη της τουρκικής διπλωματίας. Και τι κάνει? Βάζει στο τραπέζι το σύνολο των εκκρεμών ζητημάτων μεταξύ της Αλβανίας και της Ελλάδας, βάζει δηλαδή και το τσάμικο, δεν το καθόρισε επακριβώς, αλλά αυτό άφησε να εννοηθεί ότι για να πάμε στη Χάγη πρέπει να λύσουμε και όλα τα άλλα ζητήματα που μας απασχολούν. Λέει λοιπόν, δεν μιλάμε μόνο για την οριοθέτηση του θαλάσσιου χώρου, ΑΟΣ δηλαδή μεταξύ Αλβανίας και Ελλάδας, αλλά και για άλλα ζητήματα που έχουμε κληρονομήσει, όπως η άρση του εμπολέμου και κατ' επέκταση και τα ένομα αποτελέσματα που απορρέουν από αυτόν σε ό,τι αφορά τα δικαιώματα ιδιοκτησίας, αλλά και τα θέματα σεβασμού και προστασίας των ανθρωπίνων δικαιωμάτων εδώ και στην άλλη πλευρά των συνόρων. Λοιπόν, εδώ λοιπόν νομίζω ότι είναι πολύ σημαντική αυτή η δήλωση. Δηλαδή, καταρχάς σε ό,τι αφορά το εμπόλεμο, εδώ να πούμε γιατί είπαμε ότι ο Συρίγος είναι ένας πολύτιμος επιστήμονας, έχει, με βάση αυτά που γνωρίζω, ο Αλέκος Παπαδόπουλος ξέρει καλά το τσάμικο, ο Μπέζας, ο πρώην υπουργός, και αυτός ξέρει καλά το τσάμικο και πολύ καλά ξέρει το τσάμικο, το θέμα δηλαδή των τζάμιδων, και ο Άγγελος Συρίγος. Το εμπόλεμο που ισχύει μέχρι σήμερα, παρότι υπάρχουν απόψεις ότι πρέπει να βγει προεδρικό διάταγμα, διότι με προεδρικό διάταγμα χαρακτηρίστηκε εμπόλεμη χώρα η Αλβανία, άρα με προεδρικό διάταγμα πρέπει να αρθεί το εμπόλεμο, δεν έχει γίνει μέχρι τώρα, και όσο ισχύει το εμπόλεμο δεν μπορούν να διεκδικήσουν τις περιουσίες τους οι τσάμιδες. Γι' αυτό λοιπόν τώρα αναφέρει ότι η Ελλάδα πιθανότατα μας ζητούν για να πάμε στη Χάγη, προσέξτε, αντί να είναι αυτοί που παρακαλούν να είναι οι Αλβανοί και να μας λένε σας παρακαλούμε, να μας πούν πάμε στη Χάγη να ρυθμίσουμε το θέμα για να μπορέσουμε να μπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γύρισαν τα πάνω κάτω, σηκώθηκαν τα πόδια να χτυπήσουν το κεφάλι. Πιθανότατα μαθητευόμενοι από τους Τούρκους,
βάζουν όλα τα θέματα στο τραπέζι, λέει να λύσουμε τα θέματα και μετά να πάμε στη Χάγη. Δηλαδή μας εκβιάζουν τώρα και οι Αλβανοί. Αυτό δεν είναι ότι καλύτερο θα μπορούσε να συμβεί στην Ελλάδα. Δηλαδή, το έχουμε ξαναπεί, η Ελλάδα είναι η χώρα η οποία δεν την χάνει του σεβασμού. Και ξέρετε, καλύτερα να σε φοβούνται παρά να σου συμπεριφέρονται έτσι. Δεν φοβάται κανένα στην Ελλάδα. Ακολουθεί μια πολιτική η οποία είναι αναποτελεσματική. Εγώ δεν λέω να πηγαίνουμε και να πλακώνουμε τις φαλιάρες στους γείτονές μας. Ίσα ίσα. Εγώ θέλω άρρωστες σχέσεις και έχω πει ότι με την Αλβανία η Ελλάδα πρέπει να έχει στρατηγική σχέση και μάλιστα πρότεινα να κάνουμε ακόμα και συνομοσπονδία τριών κρατών, Ιταλία, Αλβανία, Ελλάδα, να γίνουμε ο ισχυρότερος πόλος στη Μεσόγειο, εμείς οι τρεις, να κυριαρχήσουμε στην περιοχή και να μας έχουν ανάγκη όλοι, μεγάλες και μικρές δυνάμεις. Ο καθένας μόνος του αποτελεί έρμεο των μεγάλων δυνάμεων και των μεγάλων συμφερόντων στην περιοχή. Εν πάση περιπτώσει, δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση είτε με την Αλβανία, είτε με τη Λιβύη, είτε με τα Σκόπια, να διεκδικούν όλοι από την Ελλάδα με αυτόν τον αυθάδη τρόπο. Απλά να σας διαβάσω ένα σχόλιο του Γιάννη Μπαρτζόη, του στρατηγού, είναι από τα Γιάννενα, Άρτα και Γιάννενα, αντιστράτηγος, μορφωμένος άνθρωπος, έχει κάνει ένα μικρό σχόλιο για τους Τσάμιδες, να το διαβάσουμε πολύ γρήγορα. Είναι δεδομένο από τις ιστορικές μαρτυρίες των κατοίκων της Θεσπρωτείας και από όσα έχω μελετήσει ότι οι Τσάμιδες ποτέ δεν αισθάνθηκαν Έλληνες. Με την απόβαση των Ιταλών στην Αλβανία, Απρίλιος του 1939, και την προσφορά του αλβανικού στέματος στον βασιλιά της Ιταλίας Βίκτορα Εμμανουήλ, άρχισαν να δραπετεύουν στην Αλβανία νέοι στρατεύσιμοι μουσουλμάνοι από τη Θεσπρωτεία. Από τον Μάιο του 1940 η φυγή πήρε ομαδικό χαρακτήρα. Οι φυγάδες αποτέλεσαν, όπως αποδείχθηκε αργότερα, τους οδηγούς των Ιταλικών τμήματων κατά τη διάβασή τους από την Πίνδο και τον Καλαμά. Μάλιστα, οι Θεσπρωτοί αυτοί φυγάδες αποτελούσαν ξεχωριστή στρατιωτική μονάδα υπό τους επίσης φυγάδες Αζίρ Τσάμιν και Μοχαρέφ Ντέμι, η οποία ενισχυόταν από 1.000 άτακτους Τουρκαδανούς. Κατά την κατοχή, τάχτηκαν ανεπιφύλακτα όλοι στο πλευρό του Ιταλικού στρατού κατοχής, με την ελπίδα ότι θα αποσπάσουν τη συγκατάθεση της Ιταλικής κυβερνήσεως για ενσωμάτωση της Θεσπρωτείας στο αλβανικό κράτος. Ένα χαρακτηριστικό ιστορικό γεγονός είναι ότι κατά την Ιταλική επίθεση της 28ης Οκτωβρίου, όταν ο ελληνικός στρατός υποχώρησε στο νότιο τομέα, οι Τσάμιδες που συμμετείχαν με 4 τάγματα στον Ιταλικό στρατό, δηλαδή ήταν 4 τάγματα Τσάμιδων με τους φασίστες εναντίον της πατρίδας τους, της Ελλάδας. Πώς λέγεται αυτό? Βρείτε το εσείς. Λοιπόν, οι Τσάμιδες που συμμετείχαν λοιπόν με 4 τάγματα στον Ιταλικό στρατό αποτέλεσαν την εμπροστοφυλακή του, πολεμώντας κατά του ελληνικού στρατού. Με γιορτές και πανηγύρια ύψωσαν στο Μαργαρίτη την αλβανική σημαία. Με την αντεπίθεση όμως του ελληνικού στρατού και την υποχώρηση των Ιταλών, οι ένοπλοι Τσάμιδες της περιοχής, πυροβολώντας από τα νότα τα προελάβοντα ελληνικά τμήματα, προξένησαν πολλά θύματα εις αυτά. Η Ιταλική αρχικά και η Γερμανική κατοχή συνοδεύτηκαν από βία. Στα 3 χρόνια της κατοχής οι Τσάμιδες βοηθούσαν με ένοπλα τμήματα τα Ιταλικά και αργότερα τα Γερμανικά στρατεύματα στις επιχειρήσεις εναντίον των Ελλήνων ανταρτών. Προέβησαν κατά το χρονικό αυτό διάστημα σε ανομολόγητα εγκλήματα κατά του χριστιανικού στοιχείου της περιοχής. Η αναρρύθμιτη φόνη, οι βιασμοί των γυναικών, οι υπερπωλήσεις των σπιτιών, η κλοπή ολόκληρων ποιμνίων και άλλων κινητών πραγμάτων, οι λαιλασίες, οι καταστροφές, οι καταδόσεις και οι μαζικές εκτελέσεις ήταν συνηθισμένες πράξεις από τους Τσάμιδες. Ο πολιτικός και στρατιωτικός νους των Τσάμιδων αυτή την περίοδο είναι ο Δόκτωρ Νουρί Ντίνο, κτηνίατρος στο επάγγελμα που κινείται ανάμεσα στα Τύρανα, τα Γιάννηνα και την Παραμυθιά, μαζί του αδελφός του Μαζάρ Ντίνο και ο ανεψιός του Ρετσέπ Ντίνο. Αρχικά συνεργάστηκε με τις Ιταλικές αρχές κατοχής, σύντομα όμως άρχισε επαφές με το Γραφείο Πληροφοριών της Γερμανικής Μεραρχίας. Όλη η περίοδος από το 1941 μέχρι το καλοκαίρι του 1944 ήταν για τη Θεσπρωτεία όντως ένα ξύλωμα του Ρωμαίικου. Διευθύνων νους για την συστηματοποίηση του έργου της εξολοθρεύσεως του ελληνικού στοιχείου ήταν η διαβόητη τρομοκρατική οργάνωση Ξύλια, δηλαδή
το αλβανικό σύστημα πολιτικής διοικήσεως που συγκροτήθηκε γι' αυτό το λόγο τον Ιούλιο του 1942. Μετά την εκτέλεση του αναπληρωτή νομάρχη Γεώργιου Βασιλάκου τον Φεβρουάριο του 1942 στην Ιγουμενίτσα, η ελληνική κατοχική διοίκηση στον νομό παρέλυσε, ενώ μετά την καταστροφή των χωριών του Φαναρίου και τις εκτελέσεις των προκρίτων της Παραμυθιάς, Σεπτέμβριος του 1943, έπαψε να υφίσταται η ελληνική διοίκηση. Στη θέση της λειτουργούσε με βάση συμφωνία της ηγεσίας των Τσάμιδων με τους νέους εταίρους, τη γερμανική κατοχική δύναμη, μία άτυπη μεν αλλά ουσιαστική αλβανική διοίκηση με πολιτικά, αστυνομικά και στρατιωτικά όργανα. Αυτά από το βιβλίο Τσαμουριά του Γκότοβου. Λοιπόν, αυτά για τους Τσάμιδες έχουν καταδικαστεί από τα δικαστήρια, υπάρχουν σειρά καταδικαστικών αποφάσεων και εξ αυτού του λόγου έχουν δημευτεί οι περιουσίες τους. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχουν ορισμένες περιουσίες που είναι υπό την μεσεγγύηση του ελληνικού κράτους. Εκεί υπάρχει κάποιο θέμα που, επαναλαμβάνω, ο καλύτερος γνώστης ίσως είναι ο Άγγελος Συρίγος, που θα μπορούσε να διευθετηθεί, επαναλαμβάνω, όχι για όλους τους Τσάμιδες, για κάποιους υπάρχει ένα θέμα των οποίων οι περιουσίες είναι υπό μεσεγγύηση. Όμως αυτό κατά πάσα πιθανότητα εξαρτάται και από το εμπόλεμο, δεν το γνωρίζω το θέμα, μέχρι εδώ ξέρω. Πάντως είναι απαράδεκτο οι Αλβανοί που θέλουν να γίνουν μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης να θέτουν αυτοί όρους αντί να θέτουμε εμείς. Εμείς δεν θέτουμε κανέναν όρο. Ούτε καν, τουλάχιστον με τον τρόπο που θα έπρεπε, το θέμα των δικαιωμάτων των Ελλήνων της Βορείου Ηπείρου. Λέμε ελάτε να ορίσουμε την αποκλειστική οικονομική ζώνη. Κάτι που μας το χρωστούν από το ΝΑΤΟ. Τότε τους βάλαμε στο ΝΑΤΟ, υπόγραψαν μια συμφωνία και την οποία μετά με πονηριά, με παρότριση της Τουρκίας την ακύρωσαν. Μας να κάνουν τα ίδια τώρα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Είναι το θέμα των ερευνών νοτίως της Κρήτης. Ξέρετε ότι υπάρχει σοβαρό πρόβλημα στην περιοχή, εννοώ σε σχέση με τις διεκδικήσεις της Τουρκίας. Θα διαδούμε παρακάτω τι έχει πει ο Ακάρ. Υπήρχε μια θολούρα εκεί, τα ξεκαθάρισε ο Ακάρ. Ευτυχώς έχουμε και τους Τούρκους και μας ανοίγουν τα μάτια. Το έχω ξαναπεί αυτό, έτσι. Δεν λέω ευτυχώς που υπάρχουν οι Τούρκοι γενικώς. Λέω ευτυχώς που μιλούν πολύ για αυτά που πιθανόν συνομολογούνται με την ελληνική πλευρά, γιατί από εδώ μεριά υπάρχει σκοτάδι και μαθαίνουμε και σε τι συμφωνούν ή τι συζητούν. Λοιπόν, διαβάζουμε λοιπόν ότι η ExxonMobil υπάρχει κινητικότητα στις έρευνες. Δεν υπάρχουν στοιχεία για το αν τα ευρήματα από τις έρευνες είναι θετικά. Υπάρχει ένα κλίμα αισιοδοξίας πάντως. Και γνωρίζουμε ότι η ExxonMobil είναι νοτίως της νότια και νοτιοδυτικά της Κρήτης και ότι η ExxonMobil έδωσε σε αμερικανικό έδαφος, ο αντιπρόεδρος της εταιρείας έδωσε εγγυήσεις στην Ελλάδα και στον Υπουργό Ενέργειας τον κύριο Σκρέκα, αλλά και στα στελέχη της ελληνικής εταιρείας της ΕΔΕΙΕΠ, Ελληνική Διαχειριστική Εταιρεία Υδρογονανθράκων και Ενεργειακών Πόρων, έδωσαν διαβεβαιώσεις ότι δεν τους ενδιαφέρουν οι απειλές της Τουρκίας, ότι αυτοί είναι αποφασισμένοι να συνεχίσουν το ερευνητικό τους πρόγραμμα. Να πούμε ότι κάναμε 2 παραχωρήσεις στην ExxonMobil και την Ελληνική Ενεργειακή σε 2 τεμάχια 40.000 τετραγωνικών χιλιόμετρων. Είναι τεράστια περιοχή. Σκεφτείτε ότι ολόκληρη η Ελλάδα έχει 131.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Εδώ δώσαμε 40.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Δηλαδή πραγματικά πολύ μεγάλη έκταση. Είπαμε ότι τέλη Ιανουαρίου, αρχές Φεβρουαρίου τελειώνουν οι έρευνες από το Sanko Swift, το νορβηγικό αυτοπλοίο που κάνει τις δυσδιάστατες. Αν χρειαστεί για να κάνουν κάποιες τρισδιάστατες, αν χρειαστεί θα κάνουν, αλλιώς αρκούμαστε στις δυσδιάστατες. Τα στοιχεία για να αναλυθούν θα χρειαστεί ένα εξάμηνο, δηλαδή μέχρι το φθινόπωρο του 2023 θα έχουν εξεταστεί τα στοιχεία. Ερευνητική γεώτρηση θα γίνει το 2024 για να μπει το πρώτο γεωτρύπανο το 2025. Αυτό είναι το χρονοδιάγραμμα, επαναλαμβάνω, εάν βρεθεί κοίτασμα. Φυσικά θα πρέπει να ξοδέψουν οι εταιρείες 100 εκατομμύρια ευρώ
για τις ερευνητικές γεωτρήσεις και για την εγκατάσταση του γεωτρύπανου. Είναι μεγάλο το ποσό. Τον Φεβρουάριο γίνεται στην Αίγυπτο το ετήσιο πετρελαϊκό συνέδριο. Εκεί η Ελλάδα θα έχει ευπρόσωπη παρουσία, ισχυρή παρουσία, και θα ζητηθεί και από άλλες πετρελαϊκές εταιρείες να δείξουν το ενδιαφέρον τους στις ελληνικές περιοχές, είτε θαλάσσιες είτε ξηράς. Πάντως, εκτός από την Exxon, η Chevron είναι αυτή η οποία αγόρασε δικαιώματα στο Ιόνιο, ενώ αγόρασε έρευνες που έχουν γίνει, αγόρασε τα ευρήματα να τα εξετάσει για να δει αν θέλει να εμπλακεί. Το θέμα είναι ότι ναι, είναι μεγάλο το ενδιαφέρον στην περιοχή μας. Έχουμε την BP και την Eni, η οποία θα κάνουν στη Λιβύη, νοτίως της Κρήτης δηλαδή, επενδύσεις 8 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Τεράστιες επενδύσεις, διότι με αυτά που λέει ο κύριος Κονοφάγος, τα μεγαλύτερα κοιτάσματα σε όλη την Ανατολική Μεσόγειο, ακόμα και από αυτό το ζόρι, βρίσκονται εκεί. Όπως επίσης είναι πιθανό να υπάρχει ένα τεράστιο κοίτασμα και νοτιοδυτικά της Κρήτης, πάντα με βάση τον κύριο Κονοφάγο. Επίσης γίνονται γεωτρήσεις και στην Αλβανία από τη ΣΕΛ, ενεργειακός κολοσσός, η Σπιράγ 5 και η Σπιράγ 4, αλλά υπάρχει και η ανάπτυξη ενός κοιτάσματος φυσικού αερίου Δελβίνα, που βρίσκεται μόλις λίγα χιλιόμετρα από τα ελληνικά σύνορα, από το Δέλβινο δηλαδή. Εκεί αντιλαμβάνεστε ότι αυτή η περιοχή, να μην τα λέμε τώρα και ιστορικά που ανήκε και τώρα ποιοι θα την εκμεταλλευτούν. Λοιπόν, αυτά και με τα ενεργειακά υπάρχουν, λοιπόν, να το ξαναπούμε, σημαντικές εξελίξεις στα ενεργειακά προς θετική κατεύθυνση. Το επόμενο θέμα. Πάλι απειλές από τον κύριο Σέντοπ. Ο πρόεδρος της Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης μας λέει από την Αδριανούπολη, όπου πήγε εκεί για να μιλήσει σε μια εκδήλωση αφιερωμένη στον Αχμέτ Σαδίκ. Ο Αχμέτ Σαδίκ ήταν βουλευτής του Ελληνικού Κοινοβουλίου, ο οποίος όχι απλά είχε αυτονομηθεί, λειτουργούσε κανονικά ως εγκάθετος της Τουρκίας στην Ελλάδα και στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Σκοτώθηκε σε ένα δυστύχημα στην Ροδόπη. Έκτοτε έχει ιεροποιηθεί από το τουρκικό κράτος. Ο γιος του, με τη βοήθεια του τουρκικού κράτους, έγινε πολύ μεγάλος επιχειρηματίας. Δείχνει επιχειρηματική δραστηριότητα στην Ροδόπη, στη Θράκη, την ελληνική και όχι μόνο, και αλλού. Δείχνει ενδιαφέρον να πάρει και ποδοσφαιρικές ομάδες. Δηλαδή λειτουργεί κατά μάνα κατά κύρι που λέμε, κατά γιο, και λειτουργεί στην ουσία και αυτός ως ένας μηχανισμός άσκησης επιρροής, εννοώ επιχειρηματικές δραστηριότητες, στη Θράκη, επωφελία του τουρκικού κράτους. Λοιπόν, σε εκδήλωση που αφιερώθηκε σε αυτόν από τον νομάρχη Αδριανούπολης και το Πανεπιστήμιο Θράκης, συμμετείχε ο πρόεδρος Μουσταφά Σεντόπ της Βουλής, επισημαίνοντας ότι το κυβερνών κόμμα του Ερντογάν ενστερνίζεται τον αγώνα των Τούρκων στη Δυτική Θράκη, σε εισαγωγικά Τούρκων, όπως αναφέρθηκε στη μουσουλμανική κοινότητα, όχι μόνο ως πολιτικό κόμμα, αλλά στο όνομα ολόκληρης της Τουρκίας, εκπροσωπώντας ολόκληρη την Τουρκία. Ο Σεντόπ είπε: 85 εκατομμύρια άνθρωποι που ζούμε στη Θράκη στεκόμαστε στο πλευρό των αδελφών μας που ζουν στη Δυτική Θράκη. Στεκόμαστε πλάι στο σκοπό τους. Ποιος είναι ο σκοπός τους? Όσο υπάρχει Τουρκία, όσο έχουμε 85 εκατομμύρια ανθρώπους, θα είμαστε στον πλευρό των Τούρκων της Δυτικής Θράκης. Λόγια του Προέδρου της Βουλής. Και επίσης είπε ότι ο αγώνας των Τούρκων στη Δυτική Θράκη είναι αγώνας για να, εισαγωγικά, συμμορφωθεί η Ελλάδα με το διεθνές δίκαιο και τις δεσμεύσεις που έχει υπογράψει. Δηλαδή, ο πρόεδρος της Βουλής της χώρας, που έκανε 3 γενοκτονίες, τη γενοκτονία των Ελλήνων, των Αρμενίων και των Ασσυρίων, της χώρας που έκανε την εθνοκάθαρση των 150.000 Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης, οι οποίοι εξαιρέθηκαν, όπως εξαιρέθηκαν και οι μουσουλμάνοι της Θράκης. Οι 150.000 που ήταν το 1923 Έλληνες της Κωνσταντινούπολης είναι λιγότερο από 3.000 σήμερα, ως αποτέλεσμα της πολιτικής του κράτους του κυρίου Σεντόπ, πολιτικής εθνοκάθαρσης, και έχει το θράσος να εγκαλεί την Ελλάδα και να μιλάει για σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, για παραβιάση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, που οι 120.000 μουσουλμάνοι το 1923 συνεχίζουν να είναι 120.000 μουσουλμάνοι και σήμερα. Η Ελλάδα δεν άσκησε πολιτική εθνοκάθαρσης,
Και παρόλα αυτά έχουν το θράσος, επαναλαμβάνω, να καλούν την Ελλάδα να συμμορφωθεί με το διεθνές δίκαιο και τις δεσμεύσεις που έχει υπογράψει. Λοιπόν, ακούστε, εδώ έχει σημασία να δούμε ποια είναι η λογική τους. Αυτό είναι η λογική του τουρκικού κράτους που την έχουν φυτεύσει στους πολιτικούς τους. Προσπαθούν να εδραιώσουν την αρχή, αναφέρεται στην Ελλάδα, προσπαθούν να εδραιώσουν την αρχή ενός έθνους που βασίζεται στην εχθρότητα προς την Τουρκία. Βλέπουμε ότι μια αντιτουρκική στάση στην Ελλάδα έχει υψώσει τη φωνή της, ίσως έχει μπει στην προεκλογική ατζέντα εκεί η εχθρότητα προς την Τουρκία και έτσι έχει αυξηθεί και έχει οξυθεί ο αντιτουρκισμός. Δεν είναι δυνατόν μια χώρα να προσπαθεί να εξηγήσει την εθνική της ύπαρξη στη βάση της εχθρότητας προς μια άλλη χώρα, προκειμένου να προστατέψει και να διατηρήσει αυτή την εθνική ύπαρξη. Αυτό όμως έχει κάνει η Ελλάδα. Η Ελλάδα προσπαθεί να θεμελιώσει την αρχή της ως έθνος στη βάση της εχθρότητας προς την Τουρκία και όχι στις δικές της ιστορικές αξίες και πολιτισμό. Δεν είναι βιώσιμο όμως αυτό, δεν είναι διατηρήσιμο, δεν είναι υπερασπίσιμο. Δηλαδή, το γεγονός ότι εμείς αντιστεκόμαστε στις προσπάθειες της Τουρκίας να μετατρέψει την Ελλάδα σε ένα βιλαέτη, σε ένα νομό της Τουρκίας, αυτό θεωρείται αντιτουρκισμός και όχι υποχρέωση όλων των Ελλήνων να υπερασπίζουν τα συμφέροντά τους. Έχουμε δει σε περίοδους της ιστορίας, λέει, ότι όταν ένα κράτος προσπαθεί να περηφανεύεται κατά το γειτόνα του στηριζόμενο σε άλλες χώρες, καθήμενο στην αγκαλιά αυτών των χωρών δεν πετυχαίνει. Εδώ αναφέρεται στις συμμαχίες που έχει κάνει η Ελλάδα με άλλες χώρες και λέει ότι όσοι στηρίζονται σε άλλες χώρες, στο τέλος κάτι παθαίνουν. Εν πάση περιπτώσει, λέει στο τέλος ότι οι καταστάσεις σε νομικό επίπεδο στην Ανατολική Μεσόγειο όσον αφορά στα νησιά θα πρέπει να αξιολογηθούν σωστά. Εδώ είναι ευθεία απειλή. Η Ελλάδα δεν πρέπει να πυροδοτήσει το περιβάλλον στο οποίο αυτά τα θέματα θα τεθούν σε ημερήσια διάταξη. Διαφορετικά θα πρέπει να είναι έτοιμη για κάποιες εκπλήξεις νομικά και από άποψη διεθνούς δικαίου. Ως Τουρκία θέλουμε ειρήνη, σταθερότητα και ηρεμία τόσο στο άμεσο περιβάλλον όσο και στον κόσμο. Δηλαδή τι μας λέει? Παραδοθείτε στην ουσία. Διότι αν συνεχίσετε να διεκδικείτε τα δικαιώματά σας στην περιοχή, θα σας περιμένουν εκπλήξεις. Για να δούμε λοιπόν, εμείς είμαστε έτοιμοι. Πάμε πολύ γρήγορα στο επόμενο θέμα γιατί έχει φύγει και ο χρόνος. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είναι δηλώσεις του ΑΚΑΡ. Ο ΑΚΑΡ, ακούστε τι λέει. Γιατί κάποιος μου είπε τώρα από την κυβέρνηση, όνομα και μη χωριό, δεν είπαν ξεκάθαρα ότι ισχύει το κάζος Μπέλη νότια της Κρήτης. Για φανταστείτε που φτάσαμε. Προσέξτε τι λέει ο ΑΚΑΡ τώρα. Μας το ξεκαθαρίζει και αυτός. Δεν θα δεχθούμε πάνω από 6 μίλια στην Κρήτη και απειλεί την Ελλάδα να μην πάρει λάθος δρόμο. Δεν θα δεχτούμε περισσότερα από 6 μίλια. Δεν θα επιτρέψουμε κανένα τετελεσμένο γεγονός. Σας θυμίζω ότι είπε χθες πηγές διπλωματικές. Εμείς δεν θα κάνουμε λέει τετελεσμένα. Δηλαδή η επέκταση που είναι κυριαρχικό δικαίωμα δικό μας έγινε τετελεσμένο. Πρέπει να ρωτήσουμε τους Τούρκους. Είμαστε αποφασισμένοι ως προς αυτό, είπε ο ΑΚΑΡ, αναφερόμενος στους ισχυρισμούς ότι η Ελλάδα ετοιμάζεται να λάβει την απόφαση για επέκταση των χωρικών υδάτων της Κρήτης από τα 6 στα 12 μίλια. Μιλώντας λοιπόν στο τουρκικό πολεμικό ναυτικό, είπε: λέμε στην Ελλάδα, μην κάνετε λάθος υπολογισμούς, μην ακολουθήσετε λάθος δρόμους και διδαχτείτε από την ιστορία. Μην σπαταλάτε τα δικαιώματα και τα συμφέροντα του δικού σας λαού για τα δικαιώματα και τα συμφέροντα άλλων χωρών. Αποφασίστε πριν να είναι πολύ αργά. Σας περιμένουν σημαντικά καθήκοντα το επόμενο διάστημα. Δεν τίθεται θέμα να κάνουμε ούτε ένα βήμα πίσω, τα λέει αυτά στους διοικητές των υποβρυχίων. Σας περιμένουν σημαντικές αποστολές το επόμενο διάστημα. Δεν τίθεται θέμα να κάνουμε ούτε ένα βήμα πίσω στην προστασία των δικαιωμάτων και συμφερόντων της Τουρκίας στο Αιγαίο, στην Ανατολική Μεσόγειο και στην Κύπρο. Και το γεγονός ότι τα λέει αυτά στους διοικητές των υποβρυχίων μας δείχνει νότια Κρήτη. Νότια της Κρήτης. Λοιπόν, σχολιάζοντας τη χρήση ενιών όπως νεοοθωμανισμός, αναθεωρητισμός και επεκτατισμός σε βάρος της χώρας του, ο ΑΚΑΡ είπε: προσπαθούν να εμπλέξουν την Τουρκία χρησιμοποιώντας αυτές τις έννοιες με τρόπο που προκαλεί σύγχυση στους υπεύθυνους λήψης πολιτικών αποφάσεων, ιδιαίτερα στη Δύση. Μας κατηγορεί δηλαδή επειδή αποδεικνύουμε ότι η Τουρκία εφαρμόζει το δόγμα του νεοοθωμανισμού, ότι είναι αναθεωρητική δύναμη και ότι είναι επεκτατική δύναμη. Και δεν είναι αυτό που νομίζετε. Επειδή τα λέμε αυτά στη Δύση, τους πειράζει αυτό. Εμείς λέμε ότι μπορούν να γίνουν διαβουλεύσεις, διαπραγματεύσεις στο πλαίσιο των μέτρων εμπιστοσύνης
και οικοδόμησης εμπιστοσύνης, καθώς και διαπραγματεύσεις για τις διαδικασίες διαχωρισμού και οριοθέτησης. Ορίστε, περιμένουμε, δεν έρχονται, ωστόσο μας συκοφαντούν με ψευδείς και ανυπόστατους ισχυρισμούς. Μας λέει δηλαδή ότι τους λέμε ελάτε να συζητήσουμε, να οριοθετήσουμε όχι με βάση το διεθνές δίκαιο, να κάνουμε διάλογο διμερή. Και επειδή δεν πηγαίνουμε και καταγγέλουμε τον τουρκικό αναθεωρητισμό, τον νεοοθωμανισμό, τους ενοχλεί. Επικρίνοντας τις δηλώσεις Ελλήνων αξιωματούχων ότι η Τουρκία αποτελεί απειλή για την Ελλάδα, ο Ακάρ είπε: εμείς ως Τουρκία δεν έχουμε απειλήσει κανέναν. Ποτέ δεν απειλήσαμε την Ελλάδα. Η Τουρκία είναι ένας ισχυρός, αξιόπιστος, αποτελεσματικός σύμμαχος. Ισχυρή Τουρκία και ισχυρή πολεμική αεροπορία σημαίνουν ισχυρό ΝΑΤΟ και ισχυρή συμμαχία. Θέλουμε να το γνωρίζουν όλοι αυτό. Μας υπενθύμησε λοιπόν ο Ακάρ και να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα, στο τελευταίο θέμα. Το τελευταίο θέμα είναι ο Λάκης Γιαλουρίδης. Θέλω να σας διαβάσω το τελευταίο άρθρο που έγραψε την πρωτοχρονιά, δημοσιεύθηκε την πρωτοχρονιά. Και δυστυχώς, όπως ξέρετε, χθες ο Χριστόδουλος Γιαλουρίδης μας αποχαιρέτησε από αυτή την ζωή. Η ελληνική πολιτεία στον διαμορφούμενο νέο κόσμο. Η χρονιά που φεύγει σε ό,τι αφορά τη διεθνοπολιτική διαμόρφωση χώρων επιρροής και συγκρουσιακών δεδομένων καθορίζεται από εξελίξεις που παραπέμπουν σαφώς στο ρωσο-ουκρανικό πεδίο, το οποίο και μετεβλήθη από τοπικό και περιφερειακό κατά ταύτα συγκρουσιακό πλαίσιο σε μία αντιπαράδοση Ανατολής και Δύσης. Τα γεγονότα που έλαβαν και λαμβάνουν χώρα στην Ουκρανία και στην ευρύτερη περιοχή συνιστούν υποδείγματα ικανότητας του δυτικού παράγοντα και όχι μόνο να παρεμβαίνει όπου εμφανίζεται κενό παραγωγής πολιτικής, διαμορφώνοντας δεδομένα και αναδεικνύοντας πολιτικές που επιτρέπουν την ενδυνάμει παρεμβατική λειτουργία των κατά ταύτα ισχυρών, ώστε να εξυπηρετούνται συμφέροντα και στρατηγικές που να ταυτίζονται με τις επιδιώξεις των εμπροκειμένων μεγάλων δυνάμεων. Τα γεγονότα στην Ουκρανία σαφώς και υποδεικνύουν το ζήτημα της κατά ταύτα ανατολής ενός νέου διεθνούς περιβάλλοντος και διεθνοπολιτικών παραγόντων που βρίσκονται σε στάτους νανσέντι όπως η Κίνα και η Ινδία και που συνιστούν ούτως ή άλλως μεγάλες πυρηνικές δυνάμεις. Ο κόσμος που ανατέλει διόλου δεν εμπεδώνει την ειρήνη και την ασφάλεια στο διεθνές σύστημα, στο βαθμό που η διεθνοπολιτική σκακέρα απόλυσε την εσωτερική της διάρθρωση από παράγοντες που είτε βρίσκονται σε συνθήκες απόπειρας ανατολής, είτε υφίστανται πιέσεις συρρίκνωσης με στόχο την αποδυνάμωσή τους, όπως συμβαίνει σήμερα έναντι του ρωσικού παράγοντα. Το μήνυμα που εμπροκειμένου αναδεικνύεται για ιστορικά έθνη, τα οποία συμμετέχουν στο διεθνές σύστημα ως περιορισμένες δύναμεις κρατικές οντότητες όπως η Ελλάδα και που είναι αποφασισμένα να επιβιώσουν αλλά και να διαδραματίσουν ρόλο στον ενεξελίξει διαμορφούμενο κόσμο, παραπέμπει στην αναγκαιότητα ανάπτυξης όλων εκείνων των εσωτερικών, ιστορικών, πολιτιστικών και εν γέννη δυνάμεων εμπέδωσης συνθηκών ευρύτερης εσωτερικής συνοχής, με ταυτόχρονη συνομολόγηση συμμαχιών με άλλα έθνη, κράτη, στο πλαίσιο ταύτισης συμφερόντων που να παραπέμπουν στο αρχαιοελληνικό μόνοι και μεταπολών, στέλνοντας διεθνώς το μήνυμα πως στον αυριανό διεθνοπολιτικό τοπίο διεκδικείται αυτοδικαίως η συμμετοχή στη διαμόρφωση του επερχόμενου νέου τοπίου, προβάλλοντας συνθήκες ισχυρής αντίστασης στις απόπειρες παρεμβατικής διείσδυσης του διεθνούς κατά ταύτα παράγοντα. Η κατά τα ανωτέρω προσδοκόμενη εμπέδωση εσωτερικής συνοχής για χώρες όπως η Ελλάδα επιβάλλει την τόνωση της κοινής κατά ταύτα ταυτότητας, πολιτισμού και ιστορικής διαδρομής ενός έθνους, με μακραίωνη πορεία αγώνων και θυσιών για αρχές όπως η ελευθερία, η δημοκρατία και κατ' επέκταση η εθνική αξιοπρέπεια, ενώ ταυτόχρονα η ανωτέρω διάρθρωση πολιτικών προϋποθέτει την εκπόνηση στρατηγικού σχήματος που να παραπέμπει στη συνενετική διαδρομή όλων των πολιτικών δυνάμεων επιθεμάτων υπεράσπισης εθνικής κυριαρχίας και διαμόρφωσης πλαισίου διεκδίκησης εθνικών δικαίων και προβολής δικαιωμάτων. Οι κατά τα ανωτέρω πολιτικές εσωτερικής συνοχής προβάλλουν ως κοντίτιο sine qua non επιβίωσης εν μέσω ενός αυριανού ιονή διαμορφούμενου διεθνούς τοπίου, παραβλέποντας το μέγεθος του κράτους, πολλό μάλλον εστιάζοντας την ισχύ που παράγεται και προβάλλεται από το εσωτερικό του, είτε ως συνενετική αντίσταση, είτε ως αποφασιστική συμβολή ισχύως, με μηνυματική σύσταση πολιτικών κατανόησης ισχυρού κόστους από τον όποιο επιβολέα. Η Αθήνα σήμερα
εξερχόμενοι από μία μακρά περίοδο οικονομικής αιχμαλωσίας και κοινωνικοπολιτικής κατά ταύτα κρίσης, με τα σημάδια αυτής παρόντα μεν, σηματοδοτώντας δε ένα απερχόμενο παρελθόν, καλείται να φωτίσει ένα ελληνικό μέλλον δημιουργίας και αποφασιστικότητας, μέσα από την ενδυνάμωση της εθνικής ταυτότητας και των πολιτιστικών καταβολών του ελληνικού έθνους και μιας ισχυρής παρουσίας και συμμετοχής στο διεθνές σύστημα ασφάλειας και πολιτικής μέσα από διαδρομές εταιρικών μονάδων και σχημάτων πολιτικής και πολιτισμού, ώστε να δημιουργήσει συνθήκες εθνικής και κοινωνικής αναγέννησης, εμπεδώνοντας προϋποθέσεις και δυνατότητες συμμετοχής στα διεθνή τεκτενόμενα, τις διεθνείς κατά ταύτα διεργασίες ως primus inter pares, όπερ και υπογραμμίζει πως η ελληνική διεθνής παρουσία δεν προσδιορίζεται από το μέγεθος εδαφικής και πληθυσμιακής διάρθρωσης, αλλά από την ιστορικότητα ενός πολιτιστικού μεγέθους που προσδιορίσε την πολιτιστική και ιστορική πορεία της Ευρώπης, σφραγίζοντας σε προκειμένου την ταυτότητα του ευρωπαϊκού και κατ' επέκταση δυτικού πολιτισμού. Αυτό ήταν ένα από τα τελευταία, το τελευταίο πόνημα του Λάκη Γιαλωρίδη, ο οποίος λίγες μέρες πριν αποχαιρετήσει αυτόν το μάταιο κόσμο, μίλησε για την Ελλάδα του 21ου και του 22ου αιώνα, μέσα από πυκνές έννοιες και φιλοσοφικές και πολιτικές και διεθνοπολιτικές. Οφείλουμε λοιπόν πραγματικά τιμή να μνημονεύουμε, να θυμόμαστε τον Χριστόδουλο Γιαλωρίδη, ένας Έλληνας που έφυγε με τον καημό της σκλαβωμένης ιδιαίτερης πατρίδας, όπου γεννήθηκε δηλαδή, της πανέμορφης Μόρφου. Κλείνοντας, θέλω ένα σχόλιο να διαβάσω που έστειλε ο κύριος Πίτερ Κικαρέας, που από ό,τι λέει είναι φίλος του καναλιού, γράφει αρκετές φορές, σχολιάζει αρκετές φορές. Έστειλε λοιπόν, σχολιάζοντας την χθεσινή μας εκπομπή, λέει: «Αγαπητέ Σάβα, αυτό που έκανε ο Υπουργός Παιδείας Άγγελος Συρίγος μας έκοψε τα πόδια στην Αμερική. Πολύ περισσότερο από αυτό που σωστά ανέλυσες. Μας ξεφτύλισε κυριολεκτικά. Ο Μιχάλης Εγνατίου έγραψε στην εφημερίδα του: «Άγγελε, τι θα πω τώρα στο Μενέντες που τον πιέζουμε μέρα νύχτα να αντισταθεί για εμάς και στυλώνει τα πόδια ενάντια στην Αμερικανική κυβέρνηση». Ακόμη εχθές έκανε σκληρές δηλώσεις για την Τουρκία, πιο σκληρές από ό,τι κάνει η ελληνική κυβέρνηση που έχει αφήσει την Τουρκία να αλωνίζει. Ήταν απαράδεκτο και δεν έκανε λάθος κάποιος. Τον έβαλε να το κάνει και το έκανε εν γνώση του. Μην ξαναπείς τίποτα για αυτόν τον άνθρωπο, αυτό λέγεται προδοσία. Ντροπή και πάλι ντροπή. Εμείς εδώ αγωνιζόμαστε μέρα νύχτα πολύ περισσότερο από εσάς και στο τζάμπα για την αγάπη στην πατρίδα. Νομίζετε ότι ο Τούρκος δεν τα βλέπει όλα αυτά? Τα βλέπει και δεν μας υπολογίζει, γιατί θα του ανοίξουμε τις πόρτες να μπει όπως έχουμε ήδη κάνει». Λοιπόν, αυτή ήταν από τον Πίτερ Κικαρέα ένα σχόλιο που έκανε. Επαναλαμβάνω, έχει προβληματίσει βαθύτατα αυτή η δήλωση του Άγγελου. Κάθισα και το ξαναείδα σήμερα, όπως την έκανε την πρώτη δήλωση στην ΕΡΤ. Μίλησε για βάθος χρόνου. Το λάθος του πιστεύω είναι αυτό που είπε, ότι μας συμφέρει να είναι στην ουσία να τα πάρει, γιατί μας συμφέρει να είναι στη Δύση η Τουρκία. Αυτό είναι ένας λάθος υπολογισμός. Αύριο θα σας διαβάσω ένα κείμενο που έγραψε ο Μάριος Ευρυδιάδης. Απλά να σας πω, πρέπει να αντιληφθούμε τι συμβαίνει. Φιλικές σχέσεις με τη Ρωσία επιθυμεί το 73% των Τούρκων. Για τους Τούρκους, για το 90% των Τούρκων η ΗΠΑ είναι εχθρός. Τα αποτέλεσμα της έρευνας έδειξαν ότι οι Τούρκοι κάτοικοι εμπιστεύονται τη Ρωσία περισσότερο από τη Δύση. Σχεδόν το 73% των κατοίκων της Τουρκίας, των ερωτώμενων δηλαδή, των ερωτηθέντων, επιθυμεί καλές σχέσεις με τη Ρωσία, ενώ περίπου το 63% χαρακτηρίζει τη Ρωσία φιλική χώρα, σύμφωνα με έρευνα της Gezi. Τα αποτελέσματα της έρευνας έδειξαν ότι οι Τούρκοι κάτοικοι εμπιστεύονται τη Ρωσία περισσότερο από τη Δύση, δήλωσε ο Μουράντ Gezi, επικεφαλής της εταιρείας δημοσκοπήσεων, στην εφημερίδα Aydınlık, η οποία είναι του Doğu Perinçek, εξαπτέρυγο του Ερντογάν, ένας παλιός μαοϊκός που είναι υπέρ του ευρασιατικού προσανατολισμού της Τουρκίας. Το 62% των ερωτηθέτων θεωρείται η Ρωσία φιλική χώρα, ενώ το 68,5% πιστεύει ότι η Ρωσία στηρίζει την τουρκική οικονομία και το 72,8% τάσεται υπέρ της διατήρησης καλών σχέσεων με τη Ρωσία. Σε αυτό το πλαίσιο, τόνισε ο Gezi, το ποσοστό των Τούρκων που βλέπουν τις ΗΠΑ ως εχθρό έχει αυξηθεί στο 90% τα τελευταία χρόνια.
Η άνοδος αυτή ακολούθησε την απόπειρα πραξικοπήματος του Ιουλίου του 2016, πίσω από την οποία σύμφωνα με τους ερωτηθέντες βρίσκονται οι ΗΠΑ. Η έρευνα διεξήχθη σε 2.500 άτομα στις 30 και 31 Δεκεμβρίου. Δηλαδή, όταν ο τουρκικός λαός έχει διολιστήσει και έχει αλλάξει προσανατολισμό, πιο πολύ για το κουρδικό το κάνουν, επειδή οι ΗΠΑ στηρίζουν τους Κούρδους, αλλά και επειδή η Δύση αργά ή γρήγορα θα ζητήσει να ισχύσουν οι αρχές που θεωρείται ότι πρεσβεύει η Δύση και για αυτές πολεμάει στην Ουκρανία, να ισχύσουν και στην Τουρκία. Αν ισχύσουν αυτά στην Τουρκία, η Τουρκία δεν θα υπάρχει με τη μορφή που την ξέρουμε, και γι' αυτό, επειδή αυτό το ποσοστό, το 90% δεν βάζουμε τους Κούρδους μέσα, είναι είτε αυτό προσδιορίζεται ως δεξιοί ή αριστεροί, είναι όλοι οι εθνικιστές τουρκοναζί, λένε να πάμε με τους Ρώσους, γιατί με τους Ρώσους δεν έχουμε τέτοια προβλήματα, να μας πούν κάντε δημοκρατία. Εννοώ το 73% με τους Ρώσους, το 90% εναντίον των Αμερικανών. Άρα όταν υπάρχουν τέτοια δεδομένα, τι λέμε τώρα για τα αεροπλάνα? Να τα πάρουν οι Τούρκοι. Να μην τα πάρουν ποτέ. Να μην τα πάρουν ποτέ. Αν θεωρούμε ότι με τα αεροπλάνα θα τους κρατήσουμε υπό έλεγχο, είναι μεγάλο λάθος αυτό. Τέλος πάντων, για το θέμα αυτό θα επανέλθουμε. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Εύχομαι σε όλους μια καλή εβδομάδα. Να είμαστε καλά. Το 2023 να είναι μια χρονιά. Υπάρχουν εκλογές στην Τουρκία, εκλογές στην Ελλάδα, εκλογές στην Κύπρο. Είναι μια δύσκολη χρονιά. Να δούμε πώς θα σταθεροποιηθεί πολιτικά η κατάσταση στην Ελλάδα, στην Κύπρο και στην Τουρκία και τι θα γεννήσει το 2023. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα. Αύριο το βράδυ και θα είμαστε και πάλι μαζί. Καληνύχτα.